Φίλες και φίλοι, μία καλησπέρα και ένα καλωσόρισμα από τις συχνότητες του Illyriacop TV, το δικό σας κανάλι, το κανάλι της ενημέρωσης. Κώδικας δεοντολογίας των μελών του Ελληνικού Κοινοβουλίου που έχει ως σκοπό την διατύπωση κανόνων που συμπληρωματικώς προς αυτούς τους κανονισμούς της Βουλής των Ελλήνων διέπουν τη συμπεριφορά των βουλευτών τόσο κατά την εκτέλεση των καθηκόντων όσο και κατά την εν γέννη παρουσία τους στην κοινωνία. Κατά πόσο νομοτελειακά τηρούνται και προς τα που γυρίζει η ζυγαριά, θα το δούμε μέσα από τη συζήτηση με τον εκλεκτό μας καταρτισμένο κύριο Ταγκούλη Γεώργιο, υποψήφιο βουλευτή με τον πολιτικό φορέα Ελλήνων Συνέλευσης από τον νομό Θεόδηδος. Κύριε Ταγκούλη, καλώς ορίσατε στην εκπομπή μας. Καλώς σας βρήκα, κύριε Βοντεσκιάννη. Καλησπέρα σε όλους τους τηλεθεατές σας. Έτσι, για να μπούμε στο κλίμα της συζήτησης, κύριε Ταγκούλη, περιγράψτε μας τα σκανδαλώδη προνόμια των Ελλήνων βουλευτών και μάλιστα εν καιρό κρίσης. Εν καιρό κρίσης. Βλέπουμε ότι εν καιρό κρίσης τα αποτελέσματα αυτής της κρίσης τα βιώνει μόνο ο Ελληνπολίτης, μόνο ο ελληνικός λαός. Οι βουλευτές των Αντίων είναι βολεμένοι μέσα από παχυλούς μισθούς, μέσα από προνόμια. Οι βουλευτές μας έχουν επιφορτιστεί και για αυτή είναι και η αποστολή τους, να προστατεύσουν τον Έλληνα πολίτη, να προστατεύσουν και την νομιμότητα συν της άλλης. Και όταν λέμε να προστατεύσουν την νομιμότητα, κύριε Βοντεσκιάννα, αυτό εξυπακούεται γιατί οι ίδιοι είναι οι νομοθέτες. Η Βουλή είναι το νομοθετικό σώμα. Που πάει να πει ότι οι νόμοι οι οποίοι έχουν εκδοθεί είναι για να εφαρμόζονται. Το είδαμε πρόσφατα στο συγκεκριμένο δικηγόρο που έχει δημιουργήσει εταιρείες με funds και προσπορίζονταν χρήματα του ελληνικού λαού, τους εκφόβησαν, τους τρομοκρατούσαν, όπως κάνουν όλες αυτές τις πρακτικές εταιρείες. Το συγκεκριμένο άτομο είναι ο κύριος Πάτσης, όπως το βλέπουμε, φαρδιά πλατιά εδώ στην οθόνη, όπως για να τον δούνε και όσοι δεν έχουν πληροφορηθεί. Ο κύριος Πάτσης, αυτός είναι δικηγόρος, είναι νομικός, δήλωσε μέσα στα τηλεοπτικά μέσα μαζικής ενημέρωσης ότι δεν γνώριζε τους νόμους. Εάν αυτός δεν γνώριζε τους νόμους, που η άγνοια νόμου τιμωρείται. Έτσι υπάρχει το άρθρο του ποινικού κώδικα που λέει ξεκάθαρα ότι τιμωρείται οποιαδήποτε άγνοια του νόμου. Όταν δεν γνωρίζει αυτός που είναι νομικός, ποσός ο ελληνικός λαός που έχει βομβαρδιστεί στην κυριολεξία από νόμους, χιλιάδες νόμους, φορολογικούς νόμους, εκατομμύρια νόμους, ρωτήστε όποιον θέλετε, μέσα στην εφορία έχουν κάσει και αυτοί τον μπουσουλά τους. Ρωτήστε και το λογιστή σας να δείτε ότι έχουν ζαλιστεί και τα έχουν φτύσει στην κυριολεξία από τις συνεχείς τροποποιήσεις και από συνεχείς νόμους που δημιουργούν εις πρακτικούς, φόρο εις πρακτικούς κατά όλων των Ελλήνων. Ο κύριος αυτός έξω από αυτό μας δήλωσε ότι ανεξαρτοποιείται. Το Σύνταγμά μας, σύμφωνα με την αντισυμβατικότητα ενός βουλευτή για ασυμβίβαστα έργα τα οποία συμπράττει μαζί ως βουλευτής, είτε έχει δημιουργήσει μια εταιρεία αυτός και σε είτε διαμέσου συζύγου είτε διαμέσου πρώτου βαθμού συγγένειας που είναι τα παιδιά του, απαγορεύεται αυστηρά από τον νόμο. Αυτή η απαγόρευση, η αυστηρός απαγόρευση, είναι το ασυμβίβαστο που δεν γνώριζε, λέει ο κύριος Πάτσης, ότι δεν έπρεπε να έχει εταιρεία. Το αποκρύψαν 2 χρόνια από την Ελληνική Βουλή, μία καταγγελία η οποία πραγματοποιήθηκε, αλλά τώρα βλέπουμε ότι πήρε τα φώτα της δημοσιότητας εξ ολοκλήρου και προσπαθούν να καλύψουν το ασυγκάλυπτο. Η ανεξαρτοποίηση αυτού του κυρίου βουλευτού έπρεπε αυτομάτως να φύγει από τη θέση του, να παραιτηθεί από Έλλην βουλευτής και να πάει από εκεί που ήρθε και ας καθίσει να κάνει τις επιχειρήσεις του. Να γυρίσει πίσω τα χρήματα που εισέπραξε όλο αυτό το χρονικό διάστημα εις βάρος του ελληνικού λαού, γιατί ήταν παράνομος. Το λέει το ίδιο το Σύνταγμα, το άρθρο 57. Νομίζω το είπαμε και σε μια προηγούμενη εκπομπή. Όμως, πρέπει να σταθώ και λίγο για το έργο της Ελληνικής Βουλής. Βγήκε στην επιφάνεια. Τον καλύψαν 2 χρόνια που δεν είχε καταθέσει το λεγόμενο ποθενέσχες. Κύριε Βοντεσκιάννε, υπάρχει και μια επιτροπή δεοντολογίας της Ελληνικής Βουλής που πρέπει να ενεργήσει αυτομάτως. Δεν το έκανε όμως.
Δεν το έκανε και δεν ξέρω και αν θα το κάνει. Θέλω να δούμε λίγο το νόμο, το οποίο είναι με απόφαση της Ολομέλειας της Βουλής, μόνοι τους αποφασίζουν για να τηρήσουν ένα νόμο. Είναι το αριθμός 1067 από 18 Απριλίου του 2016. Είναι το ΦΕΚ 6701, όπως το βλέπουμε και στην οθόνη μας. Πριν πάμε λίγο στον κώδικα δεοντολογίας, μέσα στο ίδιο το ΦΕΚ, σε 2-3 παραγράφους, κύριε Βοτετσιάνε, την ίδια ημέρα, την ίδια ώρα, αναφέρει και για προνόμια και βοηθήματα που λαμβάνουν οι βουλευτές, όχι μόνο αυτοί, και όταν συνταξιοδοτούνται και οι ευρωβουλευτές. Συμπεριλαμβάνει το σύνολο όλων των βουλευτών, είτε ευρωβουλευτών, είτε βουλευτών νυν και πρώην βουλευτών. Τα βοηθήματα αυτά είναι άτοκα δάνεια, προσέξτε, άτοκα δάνεια. Το είναι στην απόφαση της Ολομέλειας, είναι στην πρώτη σελίδα, δεξιά πλευρά κάτω. Στη δεύτερη σελίδα το βλέπω εγώ. Όσα βοηθήματα έχουν εκεί, δεξιά στην οθόνη επάνω, αναφέρει όσα βοηθήματα έχουν τη μορφή ατόκων δανείων, εξοφλούνται σε 48 μηνιαίες δόσεις. Δηλαδή έχουν και μια βοήθεια οι άνθρωποι. Στο τι? Να πάρουν και άτοκα δάνεια. Καταρχήν, εισπράττουν πάρα πολλά λεφτά, πάρα πολλά χρήματα, έχουν τζάμπα όλες τις παροχές, δωρεάν είναι όλες τις παροχές. Είτε στα νοσοκομεία, είτε στα ταξίδια τους, είτε στα πετρέλαιά τους, είτε στο ρεύμα τους, είτε παντού. Και από την άλλη υπάρχει και μία βοήθεια. Γιατί ζητάνε αυτά τα δάνεια, κύριε Βοτετσιάνε? Είναι πολλά τα ερωτήματα, πολλά τα μυστήρια, κύριε Ταγκούλη, και θα ήθελα επιπροσθέτως να πω για τον εν λόγω κύριο, τον κύριο Πάση, ο οποίος πιάστηκε με την εν λόγω εταιρεία που διαχειριζόταν την εισπρακτική. Κατ' εμέ θα έπρεπε να του αρθεί η ασυλία, να του πάρουν όλα όσα έχει κερδίσει και αυτά που είχε δικά του πριν μπει μες στη Βουλή, έτσι, προς παραδειγματισμό. Δεύτερον, μέσα στη Βουλή βλέπουμε ότι είναι, όπως το είπατε και εσείς, είναι δικηγόροι, είναι γιατροί και κάποιοι από αυτούς είναι τελείως ανειδίκευτοι. Απλά τους φύτεψαν εκεί πέρα, δεν έχουν πιάσει ποτέ τους κάποια εργασία να κάνουν. Και όπως είπατε και εσείς, είναι τυχαίο να δούμε το πόθεν έσχεν των βουλευτών πριν και μετά. Θα δούμε τεράστιες μεταβολές σε σπίτια, σε ακίνητα, αλλά και σε τραπεζικούς λογαριασμούς. Είναι έτσι που τα λέω? Διαψεύστε με. Κύριε Βοτετσιάνε, αυτό για να το δούμε στην ακρίβεια, σε αυτό το οποίο αναφέρεστε, πρέπει να γίνει ένας πραγματικός έλεγχος. Όταν λέμε έλεγχος, διαπιστώνουμε ότι έχουν offshore εταιρείες. Υπάρχει καμία δήλωση στο πόθεν έσχες από αυτούς, οι οποίοι μας δηλώνουν σε ποια offshore εταιρεία είναι, σε φορολογικούς παραδείσους όπως λένε, δηλαδή αφορολόγητους κατά αυτούς, και πηγαίνουν και βγάζουν το ελληνικό χρήμα. Εδώ είχαμε την λίστα Λαγκάρτ, κύριε Βοτετσιάνε. Την ξεχάσαμε. Λαγκάρτ και αυτό, ναι. Όχι την ξεχάσαμε, την ξεχάσανε. Την ξεχάσανε, ναι. Αν θα μιλήσουμε επί προσωπικό εγώ και εσύ, ενδεχομένως εμείς δεν την έχουμε ξεχάσει. Σίγουρα. Αλλά ως επιτοπλίστων ελληνικός λαός το έχει ξεχάσει. Μιλάμε για ένα σκάνδαλο το οποίο ακουμπούσε το 1-3, το οποίο διοχετεύτηκαν στο εξωτερικό, και έχουμε τον νυν Υπουργό Οικονομίας, τον νυν Υπουργό Οικονομικών, τον κύριο Σταϊκόρα, ο οποίος είναι μες στην λίστα Λαγκάρτ, ο οποίος φυγάδευσε στο εξωτερικό χρήματα σε μια επικείμενη φτώχευση στην οποία έρχονται εκείνο το χρονικό διάστημα. Γι' αυτό το λόγο. Γιατί αν ήταν ασφαλής η τράπεζα εδώ, δεν θα είχε τον λόγο και τον σκοπό να τα διοχετεύσει στο εξωτερικό. Αυτό λέγεται φυγάδευση ενός κεφαλαίου, το οποίο ήταν εμφανές. Αλλά δεν θέλω να σταθώ μόνο εκεί, απλώς είναι προς υπενθύμηση. Εδώ θέλω να σταθώ πώς είναι δυνατόν να τους δίνεις άτοκα δάνεια. Να βλέπεις να παίρνουν 50-60 χιλιάδες και να αποτυπώνουν έσοδα. Έτσι, τα εμφανή μιλάμε τώρα. Για τα εμφανή, όχι για τα κρυφά. Και από την άλλη να παίρνουν και δάνεια. Να έχουν 25 ακίνητα το λιγότερο. Άμα θα κοιτάξετε μέσα, 25 ακίνητα δεν υπάρχει κάποιος ο οποίος έχει λιγότερα από αυτά. Να φτιάξουν τι και για ποιο λόγο? Δεν τους αρκούν αυτά?
και θέλουν και άτοκα δάνεια. Αναφέρονται 15.000 ευρώ, λέει, η νυν ενεργή. Εδώ πάνω σε αυτό στοχεύει μέσα αυτό το ίδιο το ΦΕΚ, κύριε Βοντεσιάνε, και λέει σε περίπτωση αδυναμίας αποπληρωμής. Αδυναμίας αποπληρωμής για ποιο λόγο? Αδυναμίας αποπληρωμής μπορεί να συμβεί σε μένα και σε εσάς που είχατε ένα μισθό ή βγάζετε ένα μεροκάματο και μπήκατε σε ένα ταμείο ενεργείας και είχατε πάρει με ένα δάνειο να τα αποκριθείτε κάπου. Σε μία υποχρέωση. Συνήθως ο απλός Έλλην πολίτης ένα δάνειο θα πάρει να βάλει μέσα το κεφάλι του σε ένα σπίτι, να βάλει τη φαμίλια του σε ένα σπιτικό. Και βλέπουμε ότι επιπλέον ζητάνε άτομα και να έχουν και αδυναμία αποπληρωμής. Και η αδυναμία αποπληρωμής αυτή δεν υπάρχει κατάσχεση. Πάλι την πληρώνει ο ελληνικός λαός, την αδυναμία αποπληρωμής αυτού ο οποίος είναι με λεφτά στην τσέπη του. Αντιλαμβάνεσαι πως η κοροϊδία. Αυτός ο όρος μπήκε μέσα επιπροσθέτως για να τους καλύψει, κύριε Ταγκούλη, σε μια ου γέννητο για αυτούς κακιά ώρα. Η κακιά ώρα ποια είναι, μπορείτε να μου αποδείξετε? Συνήθως όταν πάμε μας τα τρώνε οι γιατροί, τα νοσοκομεία, παρότι έχουμε δωρεάν υγεία. Εκεί, μα αυτοί έχουν δωρεάν τα πάντα. Έχουν και ιδιωτικές ασφάλειες. Σας το λέω με τα λόγω γνώσεως, γιατί υπηρετούσε στο αστυνομικό τμήμα του Αμαροσίου, κύριε Βοτετσιάνε, δίπλα είναι αρκετά νοσοκομεία. Ήταν το ιατρικό κέντρο Αθηνών, ήταν το νοσοκομείο υγείας, που για να πεις εκεί μέσα έπρεπε να πληρώσεις τα μαλλιοκέφαλά σου. Άρα, όταν έχουν την πλήρη κάλυψη, για ποιο λόγο έχουν και την αδυναμία πληρωμής οι ίδιοι βουλευτές? Άρα εδώ βλέπουμε ότι οι ίδιοι βουλευτές που νομοθετούν... Προκλητικότατο. Μόνο προκλητικότατο. Απαξίωση εντελώς του ψηφοφόρου, να το πω έτσι, του Έλληνα πολίτη, στην εντολή και τη δύναμη του οποίου του δίνει. Είναι σοβαρά πράγματα. Είναι σοβαρά και συνεχίζουμε να τα βλέπουμε και είναι όλα μπροστά στα μάτια μας. Το μόνο που κάνουμε είναι ότι το προσπερνούμε. Αυτό πρέπει να αρχίσουμε να αναρωτιόμαστε κι εμείς εκ των έσω. Γιατί αφήνουμε όλη αυτή τη διαδικασία? Επανερχόμενος, θα πω, κύριε Βοντεσιάνη, γιατί υπάρχει και ένα θέμα σήμερα, το οποίο λέει πότε χάνει ο βουλευτής τη σύνταξή του. Το ερώτημα θα το απαντήσει ο ίδιος ο ελληνικός λαός, ο ίδιος ο τηλεθεατής, όταν θα παρακολουθήσει η σημερινή μας εκπομπή. Και θα δούμε ότι η σύγκρουση συμφερόντων, αναφέρει το άρθρο δεοντολογίας, όταν κάνεις συμβάσεις με το δημόσιο, που απαγορεύεται ρευστός και διαρροπάλο, υφίσταται, λέω, όταν ο βουλευτής κατά την άσκηση των καθηκόντων του πάω στον κώδικα δεοντολογίας που έπρεπε να έχει ενεργήσει αυτομάτως, άμεσα, και να βάλει στη θέση του και στην πραγματική διάσταση τον κάθε βουλευτή που παραβιάζει την ίδια την νομοθεσία. Είδατε καμία εσείς να μας πει όλα τα κόμματα και η ίδια η αντιπολίτευση στρέφεται κατά των συγκεκριμένων φάτς, που και η ίδια αντιπολίτευση έχει φάτς. Να μην γελιόμαστε. Άρα, από το ίδιο καζάνι τρώνε, κύριε Ταγκούλη, να το πω έτσι. Πώς είναι δυνατόν να υπάρχουν εξαιρέσεις? Και πώς δεν ζήτησαν μέσα από το Προεδρείο στον Πρόεδρο της Βουλής και να πούν που είναι η Επιτροπή Δεοντολογίας, η οποία είναι μόνιμη. Αλλά για να συμβεί αυτό, κύριε Βοντεσιάνε, πρέπει να συμμετέχουν στη Βουλή. Τα έδρανα της Βουλής είναι άδεια. Είναι άδεια. Απλώς πηγαίνουν μία-δύο φορές όταν έρχεται να κάνουν μία υποτιθέμενη σύγκρουση μεταξύ Πρωθυπουργού και αξιωματικής αντιπολίτευσης. Για να παίξουν ένα θέατρο, βέβαια. Θεατρινισμό, γιατί αν ξέρουν να παίζουν και θέατρο θα καθόμαστε να το προποδούσαμε με ευχαρίστηση. Εδώ είναι θεατρινισμός. Δεν έχουν θέατρα αυτοί. Εν πάση περιπτώσει, που είναι η μόνιμη επιτροπή. Γιατί όταν έχουμε συνεχώς παρανομίες, δεν αναφέρουμε μόνο στο συγκεκριμένο βουλευτή. Ευχόμαστε, υπάρχουν τμήματα της ελληνικής πολιτείας μας, τα οποία δεινοπαθούν. Δεινοπαθούν στην κυριολεξία, βλέποντας
γιατί με ενδιαφέρει το αντικείμενο αυτό, γιατί υπηρέτησα και πόνεσα την αστυνομία, υπηρέτησα την πολιτεία και με ενδιαφέρει. Με ενδιαφέρει γιατί όταν βλέπουμε ένας αστυνομικός να βγαίνει δελτίο τύπου από την Ένωση Αστυνομικών Υπαλλήλων Πρέβεζας, κύριε Ποτετσιάνη, που λέει θέμα χορήγηση ατομικών εφοδίων και ηματισμού στο αστυνομικό προσωπικό. Υπάρχουν κονδύλια, υπάρχουν στον προϋπολογισμό. Και αναφέρω και τα δικαιούνται οι αστυνομικοί αυτά, έτσι δεν είναι? Μα κύριε Ποτετσιάνη, είναι μέρος της υπηρεσίας τους. Έτσι. Η στολή τους, το ύφασμα, το τζάκετ. Δεν μπορεί ο καθένας να πηγαίνει να αγοράζει έξω από προδιαγραφές που είναι εκεί η ελληνική αστυνομία, όχι που φοράει το εθνόσημο. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτά, λέει, δεν μπορούμε να δεχόμαστε, λέει, οι συνάδελφοί μας, έτσι λέει ο τίτλος, να προμηθεύουμε δικά μας έξοδα και αυτά, λέει, που οφείλει η υπηρεσία να τα χορηγεί σε συγκεκριμένα χρονικά διαστήματα. Τα παπούτσα, διαμάχες που γίνονται, αρχίζουν οι στολές, φτύρονται έξω από αυτό. Σου έσκησε σε μία διαμάχη. Έχουν συμβεί πολλές φορές. Πηγαίνεις να ξεχωρίζεις δύο άτομα, πηγαίνεις στα γήπεδα, έτρωγες τα μπουγέλα σου, έτρωγες τους καφέδες σου, πήγαινες στο καθαριστήριο. Αυτά ήταν με έξοδα δικά μας. Είναι με έξοδα των αστυνομικών. Και τι, από την άλλη, έχουν πενιχρούς μισθούς και δεν μπορούν να τα βγάλουν εις πέρας. Πληροφοριακά να πω, χωρίς να ξέρω τους λόγους, την τελευταία εβδομάδα είχαμε 3 αυτοκτονίες Ελλήνων αστυνομικών. Την τελευταία εβδομάδα. Αντιλαμβάνεστε τώρα που έχει φτάσει. Μέσα σε αυτά που πληρώνω από την τσέπη τους, κύριε Ταγκούλη, είναι και ο οπλισμός τους ή και τα γυλαίκα, τα αλεξίσφαιρα και κάποια άλλα τα οποία ήδη χρησιμοποιούν για την εργασία τους, χειροπέδες, τέλος πάντων, ζώνες που φοράνε, κράνη? Όταν δεν έχουν τις προδιαγραφές, γιατί είναι τελευταίας επιλογής αυτά τα οποία προμηθεύεται η ελληνική αστυνομία. Α, μάλιστα. Δεν μπορώ να σας περιγράψω, κύριε Ποτετσιάνη. Πρέπει να το δείτε. Πρέπει να ρωτήσετε αστυνομικό που είναι έξω στον δρόμο, που είναι και στα γραφεία, δεν έχει σημασία. Το γνωρίζουν όλοι. Είναι τελευταίων προδιαγραφών. Γι' αυτό αναγκάζονται να πάνε να αγοράσουν τι? Ένα αλεξίσφαιρο γυλαίκο. Όχι ένα γυλαίκο 25 κιλών που βάζαμε να προστατευτούμε καλοκαιριάτικα. Δεν μπορεί να έχεις ένα περίστροφο δεκαετίας του 50, του 40 και του 50 με την τεχνολογία να έχει και το έγκλημα να έχει αποκτήσει την τελευταία τεχνολογία οπλισμού. Δεν μπορείς να πας να πολεμήσεις με ένα 30 διάρι μπροστά στα άλλα τα περίστροφα και τα πιστόλια τα οποία έχουν βγει και πηγαίνουν και αγοράζουν από το δικά τους χρήματα. Και ξέρω περιπτώσεις πολλές φορές που βοηθούσαν οι γονείς τους για να αγοράσουν, να προστατεύσουν τα ίδια τα παιδιά τους. Και αν κάναν και κανένα ταξίδι στο εξωτερικό, πηγαίνουν να αγοράσουν ένα αλεξίσφαιρο που να έχει αυτές τις προδιαγραφές και να διαφυλάξει τον ίδιο τον εαυτό του. Να διαφυλάξει τον ίδιο τον εαυτό του για να προστατεύσει την ελληνική κοινωνία. Μα και αυτή είναι η αποστολή του. Άρα δεν μπορεί. Υπόψη είναι ότι τα άτομα τα οποία είναι στην συνοδεία και ασφάλεια υψηλών προσώπων έχουν αυτές τις προδιαγραφές. Δεν μιλάμε για τους μόνιμους αυτοί οι οποίοι βρίσκονται. Έχουν αυτές τις προδιαγραφές. Γιατί αυτοί οι οποίοι φιλούν τους επισήμους, κύριε Ποτετσιάνη, πρέπει να είναι ζωντανοί για να προστατευτούν οι επίσημοι. Γι' αυτό τους παρέχουν αυτούς. Εδώ στην Λαμία, στη Φθιώτιδα, τι να τους δώσουν? Στα περιφερειακά αστυνομικά τμήματα, τι να δώσουν? Όλοι αυτοί είναι οι κουστούμαρισμένοι, οι οποίοι έχουν στην εκδούλεψη την ίδια την ελληνική αστυνομία και στη δούλεψη όλων των αστυνομικών αλλά και όλων των Ελλήνων πολιτών. Και γιατί, έξω από αυτό, κύριε Ποτετσιάνη, κάποια στιγμή έρχεται η ώρα που αν έχει την παραβατικότητα και ορθώς, αφόσον το ορίζει η νομοθεσία,
μπήκε σε μία παρανομία ως Έλληνας αστυνομικός. Υπάρχουν οι ποινές αυτές οι οποίες χάνονται και οι συντάξεις τους. Ναι. Θα ήθελα λίγο να εξειδικεύσουμε τις παρανομίες, τις παρατυπίες. Υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι το κάνουν εξεπαγγέλματος αυτό, μπήκαν στην ελληνική αστυνομία, αλλά μπήκαν και σε άλλες διαδρομές ύποπτες και βρώμικες, θα έλεγα, και δεν ακολουθούν το σωστό. Θα ήθελα λίγο να μας μιλήσετε για τέτοιες παραβατικότητες και για τέτοια σφάλματα που εμπίπτει ένας αστυνομικός και εκεί πώς κινδυνεύει να χάσει τη σύνταξή του και όχι μόνο. Υπάρχουν και αυτοί, κύριε Κοντετσιάνη. Θα σας μιλήσω με απόλυτη ειλικρίνεια πάνω στην τοποθέτηση αυτή. Εγώ με τα άτομα τα οποία τουλάχιστον συνεργάστηκα, δεν θα πω για το σύνολο, σχεδόν στο σύνολό του ήταν αμέμπτου χαρακτήρος. Μιλάμε για χαμηλόβαθμους. Όσο ανέβαινες κλιμάκια και αυτοί οι οποίοι ήταν κοντά στα κλιμάκια αστυνομικοί είχαν και κάποιο παρεμφερές έργο. Πολλοί εξ αυτών που βρίσκονται σε άλλες κέραιες θέσεις, ναι, έχουν μπει και στην ελληνική αστυνομία και εργοτεσιάρε για να προβούν και να καλύψουν το ίδιο το έγκλημα. Πρόσφατα η απόδειξη πάνω σε αυτό το οποίο σας ανέφερα πιο πριν, στο ερώτημά σας, είναι ότι η δόκιμος αστυνομικός η οποία μιλούσε, ήταν το Βαθύλα Ρίκη, στο Πανεπιστήμιο, θέλω να θυμηθούτε λιγάκι, που έγινε η έφοδος από την ελληνική αστυνομία και κατελήφθησαν άτομα τα οποία ήταν παραβατικοί, καταδιωκόμενοι και έλεγχαν τις εστίες των πανεπιστημίων. Μέσα εκεί υπήρχε και μία αστυνομικός δόκιμος, η οποία σφύριζε στην κυριολεξία, δίνοντας και συχνότητες, παρακολουθούσε πότε θα κάνει έφοδο και μαρτυρούσε σε όλα τα μέλη της σφύρας αυτής. Αυτή είχε μπει επί σκοπού, που φαντάζεστε αργότερα με κάποιο κύρος βαθμολογικής εξέλιξης της θα την έβλεπες και θα έλεγες τι ωραία αστυνομικός είναι, τι ωραία υπάλληλος είναι. Υπάρχει αυτή η μεθόδευση που έχουν κάνει πάρα πολύ και βρίσκονται και σε κέρυες θέσεις. Τώρα αυτοί συνελήφθη σε μικρό βαθμό. Οι άλλοι έχουν ακόμα μεγαλύτερα κέρια πόστα και αυτό το γνωρίζω, το έχω πει και σε μια άλλη προηγούμενη εκπομπή. Δεν νομίζω να το αναφέρω και τώρα, εκτός αν θέλετε να σας το υπενθυμίσω. Μια πάλι που πιάστηκα να το υπενθυμίσω, γιατί δεν νομίζω, βοηθήστε με και λίγο στο χρόνο σας για να το σεβαστώ κιόλας. Όσον αφορά για την ελόγω αστυνομικό, μας είχατε ξαναπεί και είναι λυπηρό το γεγονός που συμβαίνουν κάτι τέτοια, έτσι, και ακόμη περισσότερο αν εξαιτίας αυτής της κατάστασης χάνονται και ανθρώπινες ζωές. Μα τραυματίστηκε μάλιστα όταν έγινε η έφοδος. Αν δεν έβγαζε μία γυναίκα συνάδελφος ανθιπαστινόμος το περίστροφό της, ο οποίος ήταν στην ασφάλεια, να τραυματίσει, ο οποίος της έκανε επίθεση με μαχαίρι, θα είχε χάσει τη ζωή της. Μάλιστα. Θα είχε χάσει τη ζωή της. Είναι η κυρία αυτή, η οποία με το περίστροφο και δίπλα με την σπήρα υπηρετούσε την ελληνική αστυνομία. Καταλαβαίνετε, όταν έχουμε ένα μικρό κορίτσι που έχει ενταχθεί στους κόλπους της ελληνικής αστυνομίας και από την άλλη να βλέπουμε ότι έχει αυτή την παραβατική συμπεριφορά. Μόνο παραβατική. Μόνο παραβατική. Άρα είναι πολλά κατά καιρούς τα οποία έχουν εμφανιστεί, κύριε Κοντετσιάνη. Και σίγουρα είναι και σε άλλα κεραία σημεία τέτοια είδη πράκτορες, θα το πω με απλά λόγια, κύριε Ταγκούλη, δεν καταλάβει ο κόσμος. Είναι και σε άλλες υπηρεσίες μέσα, όχι μόνο στην αστυνομία, σε διάφορες παρμένες, ειδικά φυτεμένα αυτά τα άτομα από ειδικούς για να κάνουν αυτή την διαρροή πληροφοριών. Ωστόσο, μας δώσατε και τις δύο όψεις των αστυνομικών. Ναι, μεν από τη μία μεριά την όψη που έχουν πρόβλημα, αγοράζουν τον ηματισμό, τον οπλισμό αυτή, αλλά και την άλλη όψη, την παραπληκτικότητα, την οποία μόλις τώρα μας αναφέρατε και μάλιστα με παραδείγματα. Ωστόσο, θέλω να μπω έτσι λίγο συνοψίζοντας, θα ήθελα να πω για το πρώτο μέρος της εκπομπής, να πούμε λίγο για την ασυλία των βουλευτών. Παραμένουν ατιμόρυτα αστικά και ποινικά δικήματα που διαπράττουν και παράλληλα αυτά τα δικήματα παραγράφονται.
Εγώ και εσείς δεν έχουμε ασυλία και ο σκηνοθέτη. Και έχουν όλοι αυτοί, έχουν οι τραπεζίτες. Παραγράφονται, κύριε Βοντεσιάνη, γιατί αυτοί ψηφίζαν τους νόμους. Και όταν ψηφίζαν αυτοί τους νόμους, εμείς καθόμασταν του καλού καιρού. Δεν κινητοποιηθήκαμε. Δεν κινητοποιηθήκαμε να δούμε τι συμβαίνει. Οργανωμένα να απαντήσουν. Ποιοι είστε εσείς, κύριοι, που δημιουργήσατε τέτοιου είδους νόμους που να προστατεύουν την ίδια την παραβατικότητά σας? Γιατί αυτό στην ουσία είναι. Όταν δημιουργήθηκε η ασυλία, κύριε Βοντεσιάνε, ήμουν εν ζωή. Αλλά όμως δεν έδωσα σημασία. Παρακολουθούσα στην τηλεόραση αψιμαχίες, έτσι τον ατάλο. Αλλά την ασυλία, κύριε Βοντεσιάνε, την ψήφισαν όλα τα κόμματα. Μα όλα. Άρα όλοι αυτοί που είναι δεμένοι ως την ασυλία τους, είναι μαζεμένοι και ενωμένοι να μην πάθουν τίποτα, γιατί λέει, αν θα έρθει η ασυλία η δικιά μου, θα έρθει και η σειρά η δικιά σου. Και έτσι αλληλοπροστατεύονται. Και έτσι αλληλοπροστατεύονται και η ζωή συνεχίζεται για αυτούς και εμάς ξέρουμε για πού οδεύει σύμφωνα με τα μέτρα τα οποία παίρνουν. Γιατί ο αστυνομικός όταν καταδικαστεί αμετάκλητα, είτε όταν ήταν στην ενεργεία, λέει ότι ο συνταξιούχος σε ποινή κάδρες και κλοπή, για κλοπή, υπεξαίρεση, απάτη, πλαστογραφία, απιστία, παραπίεση, πηγαίνει σπίτι του, πάει, τέλος. Ας τη σύνταξή σου, κοίτα να τα φέρεις βόλτα τώρα. Πηγαίνει στο σπίτι του, εφόσον εκτίσει και την ποινή φυλάκης όπως ορίζει ο νόμος η κάθε ποινή η οποία επισύρεται αναλόγως στην παράβαση την οποία έχεις κάνει. Εδώ δεν είναι απάτη. Δεν είναι απάτη βουλευτή. Συγκεκριμένο που έπαιρνε χρήματα του ελληνικού λαού. Τα σπίτια. Και πόσους έστειλε σε αυτοκτονία και αυτός και οι όμοιοι του οι πρακτικές εταιρείες, κύριε Ταγκούλη, που έχουν ξεπεράσει τις 70.000 στην Ελλάδα εδώ και μερικά χρόνια μέχρι και σήμερα. Αυτό τους βλέπω με το λαδωμένο το μαλάκι τους, το ύφος το σικέ και με ένα τηλέφωνο συνεχώς να επικοινωνούν και να δίνουν οδηγίες. Είχαν δικηγορικές εταιρείες. Θα σας πω, κύριε Βοντεσιάνε, εδώ στον τόπο μου υπάρχει ένας δήμαρχος, ο οποίος έχει και αυτός μια δικηγορική εταιρεία μαζί με τα παιδιά του. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να δώσω βάση πάνω αν συνεχίζει η δικηγορική εταιρεία, αλλά για υπόθεση που αφορούσε τον αγώνα αυτόν τον οποίο κάνω, με την Ελλήνωση Συνέλευση, έχω πάει να ενημερωθώ στον εισαγγελέα Πρωτοδικών Λαμίας και βρήκα και μία κόρη του απ' έξω, η οποία δεν με γνώριζε. Όταν της είπα να αναλάβει μία υπόθεση δικιά μας, πληρωμή. Βεβαίως, λέει και μπορώ. Μόλις είπα την Ελλήνων Συνέλευσης, κύριε Βοντεσιάνε, έκανε πίσω. Γιατί, κύρια μου, γιατί? Άρα οι δικηγόροι γνωρίζουν, κύριε Βοντεσιάνε, γνωρίζουν, είτε μετέχουν στην τοπική αυτοδιοίκηση, είτε μετέχουν στο ελληνικό κοινοβούλιο. Δώστε μας περισσότερα στοιχεία. Πώς λέγεται, Καραΐσκος και δικηγορική εταιρεία. Αυτή είναι η εταιρεία την οποία έχει. Για συγκεκριμένα και τον τοπικό παράγοντα εδώ και τον δήμαρχό μας, που έχω καταθέσει επίσημα έγγραφα και δεν πήγε καν στον κόπο να μου απαντήσει. Είναι ο κύριος Καραΐσκος, ο οποίος ζητάει να πηγαίνουν τώρα, κάθε Τρίτη λέει ζωντανά μπορεί να υποδεχθεί τον καθέναν πολίτη για να πει τα προβλήματά του και το αντάλλο. Να είστε σίγουρος, κύριε Βοντεσιάνε, αν θα πάω, θα με απομακρύνει, ενώ θα πάω να του ζητήσω μία απάντηση σε αυτά τα οποία έχουμε καταθέσει. Τίποτε άλλο. Γιατί αν ήμουν παραβατικός, εξυπακούεται ότι θα έδινε μία εντολή, δήμαρχος είναι, έτσι, δεν μπορούμε να το ζητούμε, είναι ένα εκλεγμένος, ένας ερετός τοπικός άρχοντας, που έχει στα πόδια του και την ελληνική αστυνομία. Δεν γνωρίζω, το γνωρίζω, περίπτωσα.
Θα μπορέσει να πει ο κύριος αυτός με απειλεί, με κάνει, με ράνει. Όχι κύριε, εγώ θέλω μια απάντηση. Σε επίσημο με το πρωτόκολλό μου που σου έχουμε καταθέσει. Γιατί αρνείσαι, δεν έχεις νομικές γνώσεις? Μα δικηγόρος είσαι. Ή δεν έχεις νομική υπηρεσία? Κύριε Καραΐσκο μας, έχεις και νομική υπηρεσία. Τόσο άσχημα. Ποια είναι η αλλεργία, κύριε Ταγκούλη? Γιατί βλέπουμε, κύριε Βοντεσιάνο, ότι αυτό που τουλάχιστον εγώ εκπροσωπώ είναι την ίδια την αλήθεια. Γιατί αυτά τα έγγραφα και αυτά τα στοιχεία τα οποία έχω καταθέσει, όχι μόνο στο Δημαρχείο μας εδώ και στην εφορία μας και στο Υπουργείο Οικονομικών, είναι ντοκουμέντα, είναι στοιχεία, είναι του ελληνικού κράτους μας. Δεν κατέδεσα δικά μου έγγραφα, δεν πλωστογράφησα κάτι. Κατέδεσα συγκεκριμένα έγγραφα. Μα συγκεκριμένα, τι άλλο να καταθέσω? Και μάλιστα υπήρχε και σε μια γενική συνέλευση πιο παλαιότερα το καλοκαίρι του 19, που έκανε και παρέμβαση σε μια γενική συνέλευση του τοπικού μου χωριού. Στο χωριό μου. Και ήταν παρόντες όλοι οι βουλευτές, υπουργοί, εκτός από τον Υπουργό Οικονομικών. Κύριε, απαντήστε. Κατέδεσα το πρωτόκολλό μου σε γενική συνέλευση. Κατέδεσα τους προϋπολογισμούς. Και να μην έχω εγώ απάντηση, για ποιο λόγο? Για ποιο λόγο? Μα μου το ορίζει το Σύνταγμα. Μου το ορίζει το Σύνταγμα ότι οφείλουν να μου απαντήσουν γραπτός και αιτιολογημένα. Και μου δηλώνει αναρμοδιότητα. Ποιος είναι αρμόδιος τελικά εδώ στην Ελλάδα? Είναι η δικαιοσύνη? Αν είχα δικαιοσύνη δεν θα χρειάζεται να κάνω αυτόν τον αγώνα, θα είχε μία και έξω, θα είχε φύγει όλο το θέμα. Έλα εδώ κύριε Ταγκούλη, έλα εδώ κύριε Μοντεσιάνε, έλα εδώ Ελλήνων Συνέλευσης, έλα εδώ τοπικό γραφείο, έχεις νόμιμο εκπρόσωπο. Ποιος είσαι εσύ, όποιος και να είσαι? Έλα εδώ, αυτά είναι μπαρούφες. Άντε γεια σας. Κλείνουν. Δεν πας έξω να διονύζεις μία απάτη που αν θα έχουμε μπει μέσα, δεν οφείλει η ίδια η δικαιοσύνη. Πού είναι η ζυγαριά της? Τα ζυγίζει όμορφα ή αρχίζει και γέρνει η παλάτσα δεξιά-αριστερά κάτω το δοκούν? Εδώ θέλω την απόλυτη μεσότητα, την απόλυτη ισοζυγία. Και ό,τι ορίζει ο νόμος. Και ό,τι ορίζει ο νόμος. Δεν έβγαλα εγώ τους νόμους. Ούτε εσείς. Ούτε ο ελληνικός λαός που δεινοπαθεί. Γιατί... Ναι, πέστε μου. Ήθελα να πω και το άλλο, να παραλληλήσουμε λίγο την κατάσταση των αστυνομικών, όπου έτσι δεινοπαθούν να βιοπορήσουν με τις περικοπές μισθών. Οι κύριοι της Βουλής, βουλευτές, υπουργοί έχουν υποστεί μειώσεις μισθών όλες αυτές τις φορές που έχουν υποστεί οι αστυνομικοί, οι δημόσιοι υπάλληλοι και βέβαια και ο κάθε ένας πολίτης από τις εργασίες του. Αυτό τι απάντηση να δώσω είναι αυτονόητη, κύριε Βαντεσιάνη. Πρέπει να την ακούσουμε όμως. Έχουν τα ωφέλη τα οποία έχει ένας βουλευτής, τουλάχιστον τα φανερά. Υπάρχει ένα βίντεο σχετικό που έκανε συγκεκριμένη βουλευτής σε ερώτηση δημοσιογράφου. Κυκλοφορεί στο YouTube. Λοιπόν, που αναφέρει για τα προνόμια το τι παίρνει ένας βουλευτής. Και αν θυμάμαι καλά, ακουμπούσε το ποσό των 40-50 χιλιάδων ευρώ. Και μιλάμε για τα φανερά, όπως τα φανέρισε η ίδια η βουλευτής. Όχι εγώ, η ίδια. Αυτοί ψηφίζουν, μα είναι ποτέ δυνατόν, κύριε Βοντεσιάνε, να ψηφίσεις, να μειώσεις λεφτά από την τσέπη σου? Τόσο πολύ μας πόνεσαν εμάς. Για έλα εδώ να ψηφίσουμε ότι θα παίρνουμε λιγότερα εμείς. Όχι. Αυτό πρέπει να το ορίζει η ίδια η νομοθεσία. Και η νομοθεσία πρέπει να το ορίσει ο ίδιος ο Έλλην πολίτης. Αυτό πρέπει να κατανοήσουμε για να ξέρουμε ακριβώς τι παίρνουν, ποια είναι τα προνόμια υπηρετή στην πατρίδα. Εδώ έχουν κάνει νόμους, κύριε Βοντεσιάνε, ότι δεν μπορούν να διωχθούν για εσχάτη προδοσία. Αν είναι δυνατόν να σου ξεπουλήσουν τα πάντα, να υπάρχει εμπεριστατωμένη εσχάτη προδοσία, και αυτή λέει όχι. Μπορεί να διωχθούν, ακούστε κύριε Βοντεσιάνε, μπορεί να διωχθούν μόνο, λέει, για συκοφαντική δυσφήμιση. Για τίποτε άλλο βουλευτής.
Καταλαβαίνετε τι έχουν ψηφίσει όλο αυτό το χρονικό διάστημα? Καταλαβαίνω, κύριε Ταγκούλη, και σε κάθε εκπομπή μας λέτε κάποια πράγματα τα οποία προσωπικά εμένα μένουν αποτυπωμένα βαθιά στη μνήμη μου, στο μυαλό μου, και είμαι και σίγουρος ότι το ίδιο συμβαίνει και με τους φίλους τηλεθεατές που μας παρακολουθούν. Είναι θλιβερά πράγματα και σίγουρα ο καθένας που τα ακούει ορίεται. Ορίεται. Είχα μία συζήτηση σήμερα με έξω και μόλις έκανα την περιγραφή για την Ανεξάρτητη Αρχή Δημοσίων Εσόδων, κύριε Βοτεσιάνε, που είπα δεν έχει νομική προσωπικότητα, μου απάντησε ως εξής. Λέει, αν δεν έχει νομική προσωπικότητα, άρα τι είναι? Και επειδή έχει πάρει μια έκταση τελευταίο καιρό με αυτόν τον βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας που όλοι δεν το ξέρανε, λέει, άρα τι είναι? Λέει, funds. Αν, λέει, δεν έχει νομική προσωπικότητα η ΑΔΕ, είναι funds. Το παραλύρισε εκεί. Γιατί έμαθε ότι τα funds δεν έχουν καν διεύθυνση. Ποσός αυτοί οι οποίοι δημιούργησαν μία άνομη αρχή, αυτό είναι η ΑΔΕ, μία άνομη αρχή, δημιουργούν τα άνομα τα funds. Όλοι αναρωτιούνται, 100.000 πήρες δάνειο, για κάποια στιγμή μια αρρώστια πήγες να βοηθήσεις κάποιον ή σου μειώθηκαν οι μισθοί σου ή το εισόδημά σου και δεν μπορούσες να τα απεξέλθεις. Και σου βγάζουν σε πληστηριασμό τα σπίτια σου, κύριε Βοτεσιάνε. Σου βγάζουνε, σου κατασχέουν την ίδια την περιουσία σου. Ναι, κύριε Βοτεσιάνε, μου την παίρνεις. Και ποιον έχεις βάλει για να μου πάρεις την περιουσία? Τα funds, που οι ίδιοι τα λένε ότι ένα δάνειο 100.000 ευρώ υπάρχει 2 και 3.000 οι απαιτήσεις από τα ίδια τα funds. Τα έχουν ξεπουλήσει. Δεν πήγανε σε αυτόν που είχε την αδυναμία να πει, ένα παιδί μου, έλα εδώ. Σου συνέβη, κύριε άνθρωπε μου, αυτή η στραβή. Δώσ' μου 5.000 και ξεχρώνουμε. Τότε πώς πουλάς? Πώς πουλάς το δάνειο σε άλλο funds? Και για να πουλήσεις το δάνειο, κύριε Βοτεσιάνε, θα πάμε και σε νομικά πλαίσια τώρα, να το αντιληφθούν και ο ελληνικός λαός. Πρέπει να γνωστοποιήσεις, γιατί εγώ είμαι συμβαλόμενος και αντισυμβαλόμενος. Υπάρχουν δύο. Πρέπει να μου γνωστοποιήσεις ότι το πούλησες, κυρία Τράπεζα. Και θα δούμε αν εγώ συμφωνώ, γιατί εγώ έκανα συμφωνία με σένα όταν θα πάρω ένα δάνειο από εσάς, κύριε Βοτεσιάνε. Να το γνωρίζετε αυτό. Έχω μία σύμβαση μεταξύ μου και σου. Εσείς, αν θέλετε να μεταβάσετε το χρέος αυτό που έχω προς εσάς, πρέπει να μου το γνωστοποιήσετε εκ των προτέρων. Δεύτερον, θα δούμε αν θα συμφωνήσω. Που πάει να πει, όταν φεύγει το δάνειά μου και πηγαίνει σε έναν άλλον και μου έχει την απέτηση, πρέπει να συμφωνήσω και εγώ. Αν δεν συμφωνήσω, εσύ ό,τι θέλεις κάνε. Ό,τι θέλεις κάνε. Κι όμως προτίμησαν το τραπεζικό σύστημα να μεταβάσει, που η ίδια τα funds και είναι, και εγώ τις κάνω. Μπροστά της είναι οι δικηγόροι αυτοί. Οι ίδιες οι τράπεζες είναι. Και τις τράπεζες που εμείς τις έχουμε αποπληρώσει. Εμείς το δημόσιο. Και πρέπει να το καταλάβουμε ότι το δημόσιο είμαστε εμείς, οι δημότες, οι πολίτες. Δεν είναι κάτι διαφορετικό το δημόσιο από εμάς. Μα εμείς είμαστε οι ίδιοι. Απλώς είναι οι υπηρεσίες μας που πρέπει να προστατεύουν τον ίδιο το δημότη. Το ίδιο το δημόσιο. Καταλαβαίνετε, είναι ξεκάθαρο αυτό. Ξεκάθαρο, όπως τοποθετούμε τώρα. Γιατί δεν έρχεσαι, ρε άνθρωπέ μου, να μου ζητήσεις την απέτηση σου απευθείας και μου το πουλάς και μου παίρνεις τα τηλέφωνα 2-3 φορές την ημέρα σε όλα τα σπίτια? Γιατί, αγαπητέ μου, κυρία Τράπεζα, εγώ δεν σου εγγυήθηκα για να μην πας σε πτώχευση? Εγγυήθηκε κάποιος άλλος εκτός ελληνικό δημόσιο? Η ερώτηση απευθύνεται προς όλο το ελληνικό λαό. Εγγυήθηκε κανένας άλλος το τραπεζικό σύστημα που έχουν χρηματοδοτηθεί κοντά στα 300 δισεκατομμύρια ευρώ?
Που σημαίνει, κύριε Ταγκούλη, τα δάνεια όλων έχουν αποπληρωθεί. Σωστά? Ακριβώς. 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 Αφού το έχουμε εγγυηθεί. Είσαι εξασφαλισμένη τράπεζα από μένα, ναι. Από τον κάθε δημότη, πως έρχεσαι και μου απαιτείς. Αυτά πρέπει... Κατά συνέπεια, κύριε Ταγκούλη, εδώ πέρα τράπεζες, το κράτος το ίδιο, η δικαιοσύνη, σε μια αρμονική για αυτούς συνεργασία, κατακρεουργούν τον Έλληνα πολίτη, στέλνοντάς τους σε αυτοκτονίες και βυθίζοντάς τους σε κατάθλιψη συνέχεια και ακόμη χειρότερα. Μας είπατε πάρα πολλά πράγματα σήμερα και κάπου εδώ θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την σημερινή σας παρουσία στην εκπομπή μας. Κύριε Βοντετσιάνε, κλείνοντας και εγώ και να καληνυχτήσω εσάς και το τηλεοπτικό κοινό, από τούτο, το καλάθι του νοικοκυριού όπως βγαίνουν σήμερα και μας μιλάνε και άγει μία κοροϊδία που υφίσταται, πηγαίνουμε ως επέτες να γυρίσουμε όλα τα σούπερ μάρκετ, μίνι μάρκετ, να δούμε το καλάθι της νοικοκυράς και του νοικοκυριού. Καταντήσανε τους νοικοκυρέους επέτες και οι γύφτοι και οι αλλογενείς και οι ανθέληνες να διοικούν αυτόν τον τόπο. Στην κυριολεξία, κύριε Βοντετσιάνε, αυτοί οι επέτες διοικούν τον τόπο μου. Ο Έλληνας δεν αξίζει τη θέση την οποία κατέχει με σκεμμένο το κεφάλι τώρα. Ήρθε η ώρα της αναζήτησης, της έρευνας, της πραγματικής νόησης και κατανόησης και νόησης, για να τα δουν όλα τα πράγματα σύμφωνα με την ίδια τη λογική. Γιατί ο άνθρωπος είναι ένα λογικό. Δεν σύρεται και φέρεται δεξιά και αριστερά. Πρέπει να το δει μόνος του, στην ολική ολότητα, όλο αυτό το οποίο συμβαίνει. Και όταν λέμε ο άνθρωπος, αναφερόμαστε στην όλη την ανθρωπότητα, γιατί έχουν στοχεύσει άσχημα πράγματα, τα ίδια τα κέντρα τα οποία διοικούν το πλανήτη μας. Για να διοικηθεί αυτός ο πλανήτης, κύριε Βοντετσιάνε, έχουν εισέρθει και έχουν εισχωρήσει σε όλες τις κυβερνήσεις. Εάν για κάποιους αυτό τους φαίνεται ακατανόητο, φρόνιμο είναι να μπουν σε μία έρευνα, να το δουν με τα δικά τους μάτια. Και μετά ας αρχίσει η διαδικασία της ένωσης, γιατί εκεί θα τελειώσει όλο αυτό το έσχος το οποίο ζούμε όλοι μας. Εκεί θα δοθεί ένα τέλος. Μόλις μας δουν, έστω και μια μέρα ότι ενωθήκαμε, δεξιοί, αριστεροί, κεντρώοι, οποιασδήποτε ιδεολογίας είχαμε μέχρι τώρα, ο καθένας μας, από το δικό του δρόμο, από το δικό του μετερίζει, μόλις θα δουν ότι ενωθήκαμε, με ένα στόχο και σκοπό, να διαχειριστούμε εμείς τα δίκαια, τα δικά μας, δεν θέλω τίποτα ξένο, τότε θα δείτε πώς θα εκλιπαρούν να μην δικαστούν όπως ορίζει ο νόμος. Γίνοντας και το ερώτημα το οποίο προκύπτει από τον τίτλο της εποχής, πότε ο βουλευτής κάνει τη σύνταξη του, κύριε Βοντετσιάνε, η απάντησή μου είναι εξής. Ποτέ! Σε ό,τι έγκλημα και να έχει κάνει. Ποτέ! Θυμηθείτε τα κλεψίματα του Τζοκατζόπουλου, του Παπαντονίου και των σημερινών συνοθελευμάτων τα οποία βρίσκονται στην Ελληνική Βουλή. Ποτέ! Κύριε Ταγκούλη, ήταν πολύ δυνατές οι ειδήσεις που μας δώσατε και όλες οι πληροφορίες και μένει για άλλη μια φορά να σας ευχαριστήσω που ήσασταν σήμερα παρόν. Εγώ ευχαριστώ. Φίλες και φίλοι, κάπου εδώ η εκπομπή μας έχει φτάσει στο τέλος της. Στην τεχνική επιμέλεια και σκηνοθεσία ήταν ο Νίκος Αλονίτης. Στην παρουσίαση ο Γιώργος Βοντετσιάνος. Σας ευχόμαστε να έχετε ένα υπέροχο βράδυ.